Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε ποια είναι η ιστορία σήμερα. Όπα, ένας βασιλιάς ράβδων πετάχτηκε, κρυός λέον τοξότης, ιδιαίτερα λιοντάρι. Για να δούμε εδώ ποια είναι η ιστορία που θα βγει σήμερα. Ακόλουθος νερού. Κοίτα, είναι ένα άτομο που ψάχνει να βρει τρόπο να σε πλησιάσει και ψάχνει να βρει τρόπο μέσα από άλλους ανθρώπους, μέσα από κοινωνικά γεγονότα, από ένα γάμο, μία βάφτιση, μία γιορτή, κάπου θέλει κάπως να σε πετύχει, θέλει να το κάνει με πλάγιο τρόπο, δηλαδή δεν μπορεί να έρθει στα ίσια που λέμε, γιατί είπαμε για τον ακόλουθο του νερού, ότι δεν γνωρίζει πώς να το κάνει. Αυτή τη στιγμή παίρνει κάποια διαισθητικά μηνύματα από σένα, έχει μια ενέργεια σε σχέση με σένα, έχει και μια περιέργεια για σένα, άρα δείχνει ένα αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον και επίσης μας λέει ότι όπου και αν βρίσκεται, εδώ τι γίνεται χαμός, όπου και αν βρίσκεται λοιπόν, η καρδιά του είναι σε σένα, το σώμα του είναι αλλού. Ένα διαβολάκι έχουμε εδώ, στο παρελθόν. Ίσως μιλάμε για έναν άνθρωπο, έναν εγώκερο, ο οποίος είχε κάτι τοξικό επάνω του ή η σχέση σας ήταν τοξική, με αιμορνές, με περίεργες ενέργειες, κολλημένο αυτό το άτομο σε καταστάσεις. Μεταξύ σας συνέδε το σεξ πάρα πολύ και τέλος πάντων με αυτόν τον άνθρωπο μπορεί να είχατε οικονομικά μεταξύ σας, οτιδήποτε είχε σχέση με οικονομικό, σε κάποιο πράγμα εθισμό, να ένιωθε ότι τον καταπιέζετε, σας καταπίεζε, κατάχρηση, όλα αυτά και στο τέλος όλα αυτά, εντάξει. Μπορεί σε κάποιον να είναι ένα από όλα αυτά και κάποιος να τα έχει και στην κυριολεξία όλα. Γενικά δείχνει όμως ότι είστε σε μία φάση που έρχεται μία αναγέννηση. Η φράση λοιπόν που ταιριάζει στο άνοιγμα είναι έρχεται η αναγέννηση. Η αναγέννηση αυτή όμως έρχεται στην κυριολεξία μέσα από τις τάχτες της. Έρχεται λοιπόν με την ενέργεια του σκορπιού εδώ, του θανάτου, ένας άνθρωπος, μια κατάσταση μεταμορφώνεται και είστε επάνω ακριβώς στο σημείο εδώ στο κέντρο της μετάβασης, στο σημείο 0 που λέω εγώ για τις αλλαγές που έρχονται στη ζωή σου, που είναι ριζικές και όποιες αμφιβολίες και να έχεις θα τις ξεπεράσεις, αλλά θα τα ζήσεις όλα εκ νέου. Εκ νέου λοιπόν, και έχω και έναν αυτοκράτορα, ο οποίος εδώ μας λέει ότι είναι ένας τύπος που ναι μεν δεν γνωρίζει πώς θα έρθει σε σένα, γιατί δεν το έχει ξανακάνει. Βλέπεις λοιπόν έναν άντρα εδώ με πολύ παλιά στοιχεία ενός άντρα του 1950, βάλε τη σκέψη σου, που όμως τώρα του δείχνει κάτι καινούριο το σύμπαν, ότι πρέπει να φύγει ο εγωισμός που έχει. Μιλάμε για έναν απίστευτα εγωιστή άντρα. Και αυτός ο άνθρωπος τώρα πρέπει να μαλακώσει μέσα του την ψυχή και να κάνει κίνηση. Γι' αυτό και φυσικά δεν έρχεται να σε αντιμετωπίσει face to face και θέλει να το κάνει μέσω γνωστών, φίλων, ξέρεις. Αυτό που βγαίνει πάρα πολύ τώρα τελευταία, έχει κάνα μήνα, δίμηνο που βγαίνει, δεν ξέρω, βγαίνει πάρα πολύ αυτό. Όσο έχω πει πολλές φορές να παρατηρείς τα στοιχεία που βγαίνουν συχνά. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Βασίλισσα Πεντάκτηνων, εσύ περιμένεις καρτερικά. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνων είπαμε είναι η Πινελόπη που περιμένει για κάποιους ίσως και χρόνια, πάντως για τους περισσότερους πάνω από ένα χρόνο. Κοίταξε, είσαι σε μια φάση τώρα που αρχίζεις και φροντίζεις και τον εαυτό σου λίγο.
άρχισες να γίνεσαι λίγο γενναιόδορη με τον δικό σου εαυτό. Επίσης, έχεις λίγο, τώρα σε έχει πιάσει το εμπορικό δαιμόνιο, ίσως θέλεις να κάνεις κάτι δικό σου που να έχει σχέση με το εμπόριο και έτσι να χτίζεις την ιστορία σου. Θα βάλω την κάρτα έτσι γιατί είναι λίγο πολύ... η κάρτα των εραστών σε αυτή την τράπουλα είναι ιδιαίτερα σεξουαλική, δείχνει ας πούμε λίγο πράγματα τα οποία δεν πρέπει. Τη σκεπάζω που λες και βλέπουμε με την κάρτα των εραστών ένα ζευγάρι το οποίο έχει μία αγάπη μέσα του ο ένας για τον άλλον, όχι απλή αγάπη, μία θεϊκή αγάπη. Έτσι είναι μία αγάπη που ενώνει ένα ζευγάρι με απίστευτη ψυχική σύνδεση. Και είναι ένα ζευγάρι καρμικό που έχει να πετύχει, το μάθημά του είναι να εναρμονίσει μεταξύ σας, να εναρμονίσετε τις αξίες σας. Ο ένας προς τον άλλο, να δείτε τι αξίζει ο ένας, δηλαδή ο ένας συμπληρώνει τον άλλο και τον κάνει πιο ισχυρό. Όμως αυτό είπαμε το διαβολάκι που μου έβγαλες, τι είπαμε, το ζηλεύει και δεν το θέλει, οπότε το καταστρέφει. Με τα δύο κύπελα, έλα εντάξει τώρα το ζευγάρι αυτό δεν είναι απλά καρμικό, είναι κάτι απίστευτο. Με τα δύο κύπελα λοιπόν θέλει το σύμπαν να σας ενώσει αυτό το χρονικό διάστημα. Με την πρώτη αλλαγή είπαμε είναι ότι θα κάνει κίνηση, κάποιος που σε άλλη περίπτωση, σε καμία περίπτωση δεν θα το έκανε, θέλει το σύμπαν να ενώσει τις δυνάμεις σας, θα σεβαστείτε ο ένας τον άλλον στο μέλλον απίστευτα. Αυτό λέει, αυτό το ζευγάρι έχετε κάπως σαν ιερό δέσιμο και επίσης τι είπαμε, ότι αυτός τι σου λέει, πάλεψε, ακριβώς με τα 5 ξύφη, πάλεψε, μην εγκαταλείπεις. Και εσύ λες ότι εγώ αποφασίζω, βλέπεις, πάλεψε, σου λέει μην εγκαταλείπεις τη μάχη, γιατί λέει στο τέλος θα κερδίσεις, αυτό σου λέει με τα 5 ξύφη. Και σου λέει ότι υπάρχουν άνθρωποι γύρω σας που έχουν μια σύγκρουση μαζί σας για αυτή τη σχέση. Συγκρούεστε λοιπόν εσείς, συγκρούεται αυτός. Γενικά είστε σε μια φάση που εσείς τουλάχιστον που βλέπετε το άνοιγμα έχετε αποφασίσει να παλέψετε με οποιοδήποτε κόστος και μάλιστα λέτε ότι όλο αυτό σας έχει δημιουργήσει για μεγάλο χρονικό διάστημα ένα στρες ιδιαίτερο. Έχετε αποκτήσει, μάλλον βγήκανε στην επιφάνεια άνθρωποι που είδατε ότι σας εχθρεύονται, είδατε το πραγματικό πρόσωπο αυτών των ανθρώπων, την εχθρική συμπεριφορά προς τα εσάς, δείξαν επιθετικότητα πολύ μεγάλη, εχθρικότητα, είπαμε σε σημείο που μπορεί να σας έκαναν και bullying. Λοιπόν, και όλο αυτό σας έφερε ένα βάρος εσάς με τους 10 ράβδους, γιατί κάπως ίσως δεν το περιμένατε ιδιαίτερα από κάποιους ανθρώπους αυτό. Δηλαδή είναι σαν να λέτε ότι δεν το πίστευα από την Ελένη να μου το κάνει αυτό το πράγμα, ξέρεις, τέτοια πράγματα. Το βάρος λοιπόν που νιώθετε από όλα αυτά τα άσχημα είναι υπερβολικό. Έπρεπε να διαχειριστείτε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτό το βάρος. Για άλλους μπορεί να είναι και οικονομικό. Και τα δύο επίσης. Με αυτό το βάρος λοιπόν εσείς νιώθετε καθήκον σας να μην παρατήσετε, παρόλα τα βάρη νιώθετε καθήκον σας να μην παρατήσετε τη σχέση. Δηλαδή κάτι σας λέει μέσα σας ότι δεν είναι τυχαίο, ενώ δεν αντέχω να συνεχίσω να επιμένω για αυτή την κατάσταση. Ενώ δεν αντέχω και είμαι πάρα πολύ κουρασμένος και να περνάω αυτές τις δοκιμασίες εγώ να θέλω να συνεχίσω. Για να πετύχω τα 10 κύπελα. Την ολοκλήρωση, να ολοκληρωθεί σε μένα αυτό που παλεύω, τα 10 κύπελα. Από τους 10 ράβους λοιπόν πάμε στα 10 κύπελα. Από ένα χωρισμό που έχετε με πολύ μεγάλο βάρος, θέλετε να πάτε στην ευτυχία που θεωρείτε ότι είναι αυτός ο άνθρωπος για εσάς, παρόλα αυτά που συμβαίνουν. Γι' αυτό παλεύετε φυσικά και λέτε ότι εγώ με αυτόν τον άνθρωπο θα κάνω οικογένεια ή μπορεί να είχατε οικογένεια και θέλετε να το υποστηρίξετε αυτό γιατί λέτε ότι με αυτόν τον άνθρωπο εγώ ένιωσα συναίσθημα. Και αυτός ο άνθρωπος είναι που με γεμίζει εμένα. Με αυτόν τον άνθρωπο όταν είμαι και δεν μας επηρεάζουν οι άλλοι γύρω μας, εμείς νιώθουμε απίστευτη χαρά και γεμάτη με οικογένεια, παιδιά μας, ξέρεις. Πολύ ωραία ενέργεια τα 10 κύπελα.
Κάποιες φορές λοιπόν είστε πολύ ισχυροί και γι' αυτό παλεύετε και κάποιες φορές με τους 9 ράδους σας πιάνει φόβος, γιατί είναι λογικό. Όταν παλεύω κακή ενέργεια και συγκεκριμένα το διαβολάκι, έχω, είπαμε, καρδιογράφημα. Μια μέρα, 5 λεπτά μπορεί να είναι καλή η σκέψη μου, θετική, και σε 5 λεπτά να πέφτει η ενέργειά μου και να λες ότι όλη αυτή η δοκιμασία μου έχει φέρει, μου δοκιμάζει και την πίστη μου ακόμα, ο χαμός, και κάνω βήματα, έχω και κάποια όρια σε αυτά τα βήματα, μόλις φτάνω στα όρια μου πάω πίσω, κάνεις ένα μπρος πίσω και κάθε φορά που πας κοντά στην επιτυχία είναι που έχεις την απίστευτη κούραση και λες μέχρι εδώ είναι, δηλαδή δεν μου φτάνει στο τέρμα. Με το που πάει να γίνει αυτό το βήμα εδώ, θα μου πεις εγώ δεν το ξέρω. Ναι, δεν το ξέρεις, αυτό είναι το θέμα, ότι αυτές οι καταστάσεις είναι άειλες, δεν τις γνωρίζεις. Αυτό είναι και το πρόβλημα. Λοιπόν, τι άλλο μου λες? Αυτοκράτηρα. Έχεις γίνει μανούλα. Τα κορίτσια έχουν γίνει μανούλες, σίγουρα. Δεν ξέρω αν είναι με αυτόν τον άνθρωπο ή κάποιον άλλον. Πάντως, η αυτοκράτηρα τι κάνει? Παλεύει για τα όνειρά της από την άλλη. Δημιουργεί. Εσύ παλεύεις, αφήνεις κάποιες στιγμές, βλέπεις, σκέφτεσαι ότι εγώ θέλω να δημιουργήσω οικογένεια. Είμαι τραυματισμένη, το πιστεύω, αλλά απ' την άλλη λέω και μήπως είναι και λάθος και φαντασία. Απ' την άλλη ξαναδυναμώνω, γιατί είπαμε ότι η αυτοκράτηρα έχει μία θηλυκή ενέργεια, που η θηλυκή ενέργεια στον πλανήτη δεν ήρθε τυχαία, όπως και η αρσενική, αλλά εμείς για τη θηλυκή θα μιλήσουμε τώρα, ήρθε γιατί αυτή εγκυμονεί. Αυτή εγκυμονεί. Τι εγκυμονεί? Τα όνειρά της, τους στόχους της. Γιατί πράγμα έχει όνειρα η αυτοκράτηρα? Για το άλλο της μισό, για τη δίδυμη φλόγα της, για την αδερφή ψυχή της, που είναι από τα επόμενα βίντεο που θα κάνω. Για να εξηγήσουμε όσο μπορώ, είπαμε, τι είναι η δίδυμη φλόγα και η αδερφή ψυχή, και να κατανοήσουμε μέσα από αυτά τα βήματα, τα βίντεο, κάποιες περισσότερες λεπτομέρειες, για να ξέρεις, συζητάω με κάποιους ανθρώπους και μου λένε για λέξεις κλειδιά που κουμπώνουνε. Όταν ακούνε κάτι, τους κουμπώνει, ακούς μέσα από τα ανοίγματα μία λέξη και έρχεται και κουμπώνει σε μία φράση που έχεις μισή. Και εκεί καταλαβαίνεις τι πρέπει να κάνεις. Έχει συμβεί πολλές φορές αυτό σε μένα. Λοιπόν, η αυτοκράτηρα γεννά τα όνειρά της και με τον άσο ξυφών συνεχίζει να παλεύει, λέει. Δεν σταματάει, βλέπεις 5 ξύφοι επάνω από το κεφάλι σου και ο άσος ξυφών στα χέρια σου. Γιατί παλεύεις με τον άσο ξυφών? Παλεύεις για την αλήθεια. Να δικαιωθείς επίσης, γιατί έχουμε και ένα ζυγό εδώ, έχουμε και μια δικαίωση, θέλουμε διακαώς. Παλεύεις για να μπουν τα πράγματα κάτω από άλλα δεδομένα, καινούρια. Παλεύεις γιατί έχεις όραμα και είσαι συγκεντρωμένη για αυτό το όραμα που έχεις. Παλεύεις επίσης γιατί έχεις μεγάλη καθαρότητα στην ψυχή σου και αυτό θα φέρει την επιτυχία. Γιατί πόσες φορές το είπα, καλή ψυχή. Θα μου πεις, καλή ψυχή και υποφέρω. Ναι, δυστυχώς, γιατί όταν παλεύεις κάρμα, κάτι που δεν έχεις καταλάβει επίσης είναι το κάρμα μπορεί να κρατήσει 1 ώρα, μπορεί να κρατήσει όσο χρειάζεται. Δεν υπάρχει χρόνο σε αυτό. Δεν μπορείς να πεις ότι καλέ, θα παλέψω το κάρμα για 1 εβδομάδα και μετά θα σταματήσω. Ή αναλαμβάνεις να παλέψεις το κάρμα και να τελειώσει ή όχι. Όταν θα τελειώσει το κάρμα θα το καταλάβεις, γιατί θα φύγει ένα τεράστιο βάρος από πάνω σου. Τεράστιο. Δεν μπορώ να στο εξηγήσω με λόγια. Δεν υπάρχουν λόγια να το περιγράψω. Θα γίνεις ξαφνικά ένας άλλος άνθρωπος. Θα έρθει η αισιοδοξία, η χαρά, η αυτοπεποίθηση, θα έρθουν μέσα σου τα συναισθήματα τα οποία όλο αυτό το χρονικό διάστημα τα είχες καταπονήσει με τους 10 ράβδους και με τους 9 ράβδους που γέμισες ανασφάλειες και φοβίες. Δεύτερος άσος των ράβδων. Ο άσος των ράβδων είναι της ευκαιρίας. Λοιπόν, όλοι οι άσοι είναι της ευκαιρίας. Ευκαιρίας είναι όμως κάτω από τα σχέδια που θα κάνεις, είπαμε, και τις ιδέες που θα βάλετε κάτω, να τις πείτε. Αυτές οι ιδέες θα σας φέρουν μια τέτοια έμπνευση και τέτοιο πάθος, γιατί οι ράβδοι μας μιλούν και για πάθος, έτσι μην το ξεχνάμε αυτό. Θα έχετε τέτοιο πάθος και οι δυο και θα σας έρθει τέτοια δυνατότητα για να κάνετε μια ανάπτυξη
η οποία θα σας είναι μόνο δημιουργική. Αρκεί να πάρετε μία σπίθα, να πάρει μπρος η σπίθα που λέμε. Και αυτή την πρωτοβουλία, που από ό,τι φαίνεται αυτός τελικά θα την κάνει, ή το άτομο, τέλος για το άτομο που παλεύουμε, αυτή την πρωτοβουλία όταν θα την βρει, για να κάνει το βήμα, θα του φέρει πολύ μεγάλο ενθουσιασμό. Με τα 7 ξύφη, τι είπαμε? Υπάρχει άνοιγμα που δεν βγήκε ο κλέφτης ποτέ? Πολύ σπάνια. Βλέπεις τις κάρτες, τις έχω εδώ, τσακ, και τραβάω. Οι κάρτες είναι 78. Αυτό το άνοιγμα βγάζει 15. Λοιπόν, δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν έχει βγει ο κλέφτης. Με τον κλέφτη λοιπόν έχετε βιώσει εσύ και αυτό το άτομο προδοσία και εξαπάτηση, όχι μεταξύ σας μόνο, και από ανθρώπους που ήταν γύρω σας. Δηλαδή ανακαλύψατε πράγματα πίσω από την πλάτη σας που γινόταν όταν ήσασταν μαζί. Αυτός ο άνθρωπος όμως λέει ότι έφυγε με μια θολή σκέψη και έφυγε και κάπως ύπουλα. Και μπορεί να ανακαλύψατε ότι είχε και κάποιο στόχο, δηλαδή ότι το σκεφτόταν για κάποιο χρονικό διάστημα, ότι το έκανε με στρατηγική για να φύγει. Ναι, αλλά αυτό που δεν σκέφτεσαι είναι ότι αυτή τη στρατηγική δεν την έβαλε αυτό στο μυαλό του, την έβαλε το διαβολάκι, δηλαδή ήταν κακή στρατηγική. Με τα 7 ξύφη λοιπόν λέει ότι σας έδωσε μία απόσταση το σύμπαν για να πάρετε μαθήματα. Για να κάνει αυτόν τον άνθρωπο να σταματήσει να είναι κλέφτης, για να μην πνίγεται σε μία κουταλιά νερό και να προσπαθεί να βρει λύσεις, γιατί μόλις πήγαινε να βρει λύση αυτό το άτομο, μόλις έμπαινε σε ένα εμπόδιο, σταματούσε, γιατί ήταν ανίκανο να βρει λύση. Κάποια στιγμή το σύμπαν τι κάνει? Πρέπει να το βοηθήσει αυτό το άτομο να ανακαλύψει τον εαυτό του παραπάνω και να ανακαλύψει τις δυνάμεις του. Αυτό το κάνεις εσύ. Και με τον υπότη νερού, από ακόλουθος νερού λοιπόν γίνεται υπότης, μας λέει ότι έρχεται, διανύει απόσταση. Θέλει να έρθει λοιπόν με ένα δημιουργικό τρόπο, είπαμε. Θυμήσου που λέγαμε ότι μέσα από κοινωνικά γεγονότα και όλα αυτά. Επίσης λέει τώρα ότι αυτή τη φορά πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτικός μαζί σου. Θέλει να διαπραγματευτεί μαζί σου επίσης ή θα βάλει κάποιον άλλο να διαπραγματευτεί τη σχέση σας. Και γενικά θέλει, λέει, έχει μεγάλη φαντασία, κάνει πολλά σχέδια αυτή τη στιγμή, όνειρα, οραματισμό, προσευχή, δεν ξέρω γιατί το νερό έχει να κάνει και λίγο και με τη βαθιά πίστη μας. Και γίνεται από ακόλουθος νερού βασιλιάς πεντάκτηνων. Θέλει να έρθει λοιπόν αυτός ο βασιλιάς, δες τώρα τι ωραία σε στρώνει. Βασιλιάς πεντάκτηνων, ο βασιλιάς που είναι πολύ πρακτικός ηγέτης, έρχεται λοιπόν στην αυτοκράτηρα, την αυτοκράτηρα που είσαι εσύ την έχει πάνω στο κεφάλι του, γιατί ξέρει τώρα πια ότι είστε ο ένας στο άλλο μισό του άλλου. Εδώ είναι το θέμα. Ποιο άλλο μισό είναι και τι έπρεπε να θεραπεύσει. Τι έπρεπε να θεραπεύσει. Μας έβγαλε λοιπόν αυτό ότι το έβασε στα πόδια στα δύσκολα. Αυτό έπρεπε να το θεραπεύσει. Αυτό ήταν το μάθημα αυτού του τύπου εδώ. Έρχεται λοιπόν τώρα πολύ πρακτικά, όμως ως ηγέτης απέναντί σου, να σε κάνει να νιώσεις ασφάλεια. Έρχεται να του δείξεις εμπιστοσύνη, να γίνει έμπιστος απέναντι σε εσένα, να νιώσεις ασφάλεια όπως σου είπα γιατί θέλει αυτό το πράγμα να σου προσφέρει και να γίνει απόλυτα προστατευτικός απέναντί σου, δηλαδή να σε προστατεύει εσένα και την οικογένειά σας. Και έλα κι άλλος υπότης εδώ, το ράβδον. Το ράβδον πάντα ξεπετάγεται και αυτός τώρα τελευταία, γιατί αυτός είναι ο υπότης του πάθους. Έχουμε τον άσο το ράβδον εδώ. Δεν μπορεί χωρίς εσένα, κάτι σου είπα πριν, ότι ερωτικά μόνο με σένα έχει σύνδεση, αυτή του τύπου σύνδεση που είχατε τέλος πάντων. Και παλεύεις λοιπόν εσύ για αυτή την ευκαιρία και αυτός έρχεται γεμάτος περιπέτεια ή με ένα περιπετειώδη τρόπο, με έναν ενθουσιασμό απίστευτο, με πολύ χαρά για αυτό που κάνει, για αυτό που θέλει να κάνει σε σχέση με εσάς και λέει ότι θα το θαυμάσεις αυτό το άτομο γιατί θα πάρει κάποιες πρωτοβουλίες που στο παρελθόν δεν τις έπαιρνε και τώρα με αυτό που θα κάνει, που δεν τον περιμένεις εσύ γιατί είπαμε αυτά που κάνεις τον αλλάζουν,
θα τον θαυμάσεις, θα γίνει ο ήρωάς σου. Γιατί λέει θα επαναστατήσει για εσάς, γιατί έχει παράφορο έρωτα μαζί σου και τον ανακαλύπτει. Όλα αυτά είπαμε έγιναν για να τον ανακαλύψει. Με το βασιλιά Ξυφών έρχεται επίσης με μία πνευματική καθαρότητα, δηλαδή το ξέρει και το σκέφτεται αληθινά, δεν είναι, δηλαδή το έχει ξεκαθαρίσει μέσα του, το έχει βάλει και με τη λογική και με την πρακτική και με τη λογική, το έχει κάνει από εδώ, το έχει κάνει από εκεί, τα βλέπει λοιπόν τελείως διαφορετικά τα πράγματα, δείχνει μια πειθαρχία σε όλο αυτό και έχει πολλά υψηλά στάνταρ για τη σχέση σας, αλλά πρώτα με τη λογική ξαναλέω. Τώρα βάζει, είπαμε, πάρα πολύ τη λογική. Έρχεται πολύ σταθερός, πολύ σοβαρός και πολύ ακέραιος. Βλέπεις όμως και με τον ένα βασιλιά και με τον άλλο, αυτό που κερδίζει είναι το πάθος. Αυτή η σχέση, οι εραστές και τα δύο κύπελα είναι μια σχέση πάθους. Και μη σου πω και όταν ήσασταν σε ανώριμη κατάσταση ήταν πάθος και μίσος. Επίσης μια τέτοια σχέση μπορεί να μην ήσασταν μόνοι σας σε αυτή τη σχέση, να υπήρχαν και άλλα άτομα εδώ. Να υπήρχαν, να ήσασταν, είπαμε, εσείς παντρεμένοι, αυτός παντρεμένος κτλ. Γενικά δείχνει πολλά πρόσωπα. Αυτό όλο για να ξεκαθαρίσει, δεν θέλει χρονικό διάστημα, αν είναι δυνατόν. Όχι απλά θέλει. Και όποιος το ξεκαθαρίζει, μπράβο του. Γιατί είναι κάτι συγκλονιστικό, δεν είναι κάτι εύκολο όμως. Γιατί μιλάω πάλι με κάποια άτομα που θέλουν, σου είπα, να γίνουν κάτι αύριο το πρωί και ότι αυτό θα εξελιχθεί σε μία εβδομάδα, σε 10 μέρες, σε ένα μήνα. Μα αυτό είναι που πρέπει να καταλάβεις, ότι μόνο όταν πάρεις το μάθημά σου θα γίνει αυτό. Και αυτός όμως και εσύ, γιατί και οι δυο είστε καρμικοί και οι δυο πληρώνετε εδώ πέρα ένα μάθημα. Θα μου πεις, εγώ πού να ξέρω ότι πήρε αυτό το μάθημα. Θα το νιώσεις, γιατί θα καθαρίσει η ενέργειά σου, θα καθαρίσει η άβρα σου και θα αρχίσεις να δέχεσαι τα vibes αυτού του ανθρώπου προς τα σένα, τα vibe, και να έρχεται προς τα εσένα. Και επίσης θα το δεις φυσικά όταν θα έρθει μπροστά σου, με μια τελείως διαφορετική ματιά, αλλαγμένος. Βλέπεις νερό, γη, φωτιά, αέρας, άλλο πράγμα θα είναι. Καμία σχέση με το παρελθόν. Και φυσικά πρέπει να αναγνωρίσει αυτός ο άνθρωπος την ενέργεια του κλέφτη, ότι δεν πρέπει να παίζει με την ψυχή και την ζωή κανενός και επίσης θα πρέπει κάποια στιγμή, το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να μάθει, είπαμε, είναι να αντιμετωπίζει τη ζωή του σε όλα τα επίπεδα. Και αν ήταν και παντρεμένος, αυτός τι ήθελε, τα πάντα όλα δικά του. Κάτσε ρε φίλε, θα πρέπει να πληρώσεις ένα τίμημα εδώ, κατάλαβες, πρέπει να διαλέξει. Τι πρέπει να υποστηρίξει. Αν ήταν σε άλλη σχέση, το ίδιο. Εάν δεν έπαιρνε αποφάσεις για τη σχέση σας, το ίδιο. Δεν μπορεί να σε είχε εσένα 100 χρόνια να μην παίρνει αποφάσεις μόλις το έλεγες, παράδειγμα, τι θα γίνει με εμάς εσύ Μιχάλη, και τότε να την κοπανούσε στρίβιδια του αραβόνος. Κάτσε ρε Μιχάλη, περίμενε ρε εσύ Αλέκο, δεν γίνεται αυτό, πώς θα γίνει. Αυτό είναι το θέμα. Αυτά πρέπει να πάρθουν, είναι μαθήματα. Μας αλλάζουν όλα αυτά. Απλά είπαμε ότι όλα είναι άειλα και θέλουν ένα χρονικό αλφα διάστημα, στην κάθε περίπτωση μοναδικό, και γι' αυτό δεν ξέρουμε εγώ χρόνο για όλα αυτά. Έχει να κάνει με το μυαλό, όχι της εξυπνάδας, πότε όμως θα πιάσει το τι είναι καρμικό, γιατί δεν στα φανερώνει τα στοιχεία όλα μαζί, σε όλη τη διαδρομή της ζωής σου, σου δείχνει στοιχεία. Είναι σαν να ζεις σε μία κατάσταση που βασικά τα στοιχεία σου τα δίνει μπροστά σου και πανεύκολα, απλά όταν σου τα δίνει ή έχεις την ωριμότητα να τα διαβάσεις ή όχι. Που λέει κάποιος, καλέ εσύ, εγώ ακούω συνέχεια το τραγούδι μας, δεν είναι αυτό στοιχείο. Δηλαδή το θεωρεί τυχαίο ότι ακούει το τραγούδι του συνέχεια. Πώς θα γίνει, αυτό είναι στοιχείο. Ή παράδειγμα βλέπει συνέχεια το όνομα αυτού του ανθρώπου ή περισσότερο το ακούει το όνομα αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή περνάει από κάπου και ακούει Θανάση. Δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο. Υπάρχουν 1.000.000 ονόματα. Δεν γίνεται να ακούς το Θανάση εσύ έτσι ξαφνικά. Κατάλαβες. Αυτά είναι να μάθω να διαβάζω τα σημάδια. Επίσης και το άλλο άτομο πρέπει να έχει την ίδια ενέργεια με σένα.
Γι' αυτό σε θέλω πάντα δυνατή, σε θέλω αυτοκράτηρα. Δεν σε θέλω βασίλισσα νερού, σε θέλω αυτοκράτηρα. Όλες οι βασίλισσες μαζί, να έχεις όλα τα στοιχεία. Το μυαλό, την υπομονή, την αγάπη και την πράξη. Δηλαδή, θα μου πεις, εγώ τον αγαπάω γι' αυτό και παλεύω. Ναι, αλλά άμα παλεύεις χωρίς να παλεύεις και φοβάσαι, σημαίνει ότι παλεύεις με τους φόβους σου και αυτό δεν είναι αγάπη, είναι φόβος, παλεύεις τον φόβο. Όταν παλεύω για την αγάπη, την πιστεύω την αγάπη. Πιστεύεις λοιπόν αυτός ο άνθρωπος που έχει αγαπήσει, πιστεύεις ότι τον αγαπάς. Άμα το πιστέψεις αυτό, θα καταλάβεις και τι κάνατε λάθος, θα το διορθώσεις και θα προχωρήσετε. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, με 2 άσους το τώρα έχουμε επικοινωνίες, γρήγορες κιόλας, πολύ γρήγορες. Εδώ μας δείχνει για μέρες, εδώ μας δείχνει για εβδομάδες. Κάποιοι δηλαδή θα έχουν επικοινωνίες σε μέρες και κάποιοι σε εβδομάδες. Έχουμε επικοινωνίες επίσης εδώ πολύ παθιασμένες, πάρα πολύ παθιασμένες, και είπαμε ότι το κλειδί της υπόθεσης εδώ είναι η αυτοκράτηρα. Να γεννήσει τα όνειρά της. Πώς δηλαδή θα το κάνει αυτό? Πάρα πολλές φορές έχω πει, με τον απλούστατο τρόπο, με το κάθε βράδυ που πάω, την ώρα που πάω για ύπνο, να παίρνω 3 εισπνοές, 3 εκπνοές βαθιές και εντάξει, αυτό θέλει και άλλες πληροφορίες, αλλά τώρα έτσι μια γενικότητα σου λέω, να παίρνω τις εισπνοές μου και να οραματίζω με το μέλλον μου, δηλαδή να βάζω μέσα στο υποσυνείδητό μου, στη σκέψη μου, τι θέλω να ζήσω στο μέλλον. Αυτό. Και σιγά σιγά θα εκπαιδευτεί ο εγκέφαλός μου και θα το καταφέρει να γίνει πραγματικότητα. Εκπαιδεύω τον εγκέφαλό μου να σταματήσει να φοβάται. Θα αποφασίσεις, θα είσαι με τους δυνατούς, με τους άσους ή θα είσαι με τους φόβους του παρελθόντος. Αυτό πρέπει να αποφασίσεις. Μια είναι η απάντηση εδώ, δεν υπάρχει άλλη. Φοβάμαι, δεν φοβάμαι. Αυτός λοιπόν θέλει, είπαμε, να έρθει με σταθερότητα. Βασιλιάς Πεντάκτηνων, είπαμε ότι είναι ένας καταπληκτικός γονιός, σύντροφος, σύζυγος, συνοδοιπόρος. Εδώ θέλει, είπαμε, να νιώθει αυτή η οικογένεια, αγάπη, ασφάλεια κτλ. Θα έχουμε και τον βασιλιά του αέρα που μέχρι τώρα αυτός δεν ήξερε τι θα πει συναίσθημα και τώρα ξαφνικά με τον άσο των ράδων πάνω του ανακαλύπτει τι είναι το συναίσθημα, άρα εδώ πολύ θα μου τέριαζε να είναι παράδειγμα υδροχόος με οροσκόπο φωτιά κρυό, ας πούμε. Καταλαβαίνεις, δηλαδή να ζει, να γίνεται μία άλλη του πλευρά αυτός. Οι άνθρωποι μεταμορφώνονται, διορθώνουν πράγματα. Συνήθως γίνονται οι αλλαγές από τα 30 μέχρι τα 35-36. Μετά περνάνε ειδικά τα αγόρια μια μεγάλη κρίση, κρίση ηλικίας, όπως και τα κορίτσια, τώρα εγώ μιλάω για τα αγόρια, και εκεί αλλάζει. Και επίσης υπάρχει και ένα τρίτο σενάριο πώς μπορεί να αλλάξει ένας άνθρωπος, να καταλάβει μέσα από τις πληροφορίες που δέχεται από το σύμπαν, τι είσαι εσύ για αυτόν, το κάρμα σας λοιπόν, και μέσα από αυτό να το θεραπεύσει και εκεί θα αλλάξει. Δηλαδή τι θα αλλάξει πρώτα? Τον εγωισμό. Κάτι που είναι το πρώτο πράγμα που φοβούνται τα κορίτσια. Τι λέμε πάντα, καλέ αυτός είναι πολύ εγωιστής, δεν θα έρθει. Αυτό το απλό όμως που το λέτε όλοι, όλα τα κορίτσια, είναι πολύ εγωιστής, δεν θα έρθει. Το μεγαλύτερο λάθος που σκέφτεσαι είναι αυτό. Μα αυτό πρέπει να παλέψει, είπαμε, τον εγωισμό. Όσο το λες φυσικά και θα γίνεται, δεν θα έρθει, γιατί θα το φοβάσαι. Αυτός είναι ο πρώτος σου φόβος, ο μεγαλύτερος. Να πιστέψεις στην αγάπη και ότι η αγάπη θα τον κάνει έτσι ώστε να έρθει και όχι απλά να έρθει και να παραθεί και να έχει αλλάξει κιόλας και να έχει αλλάξει και συμπεριφορά και στόχους και όνειρα, να δυναμώσετε και να γίνεται ό,τι είναι να γίνεται σαν ζευγάρι. Κάτι πολύ ισχυρό, πολύ όμορφο, πολύ συγκλονιστικό που πρέπει κάποια στιγμή να το πιστέψεις. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, κάνε μια εγγραφή αν δεν έχεις κάνει και αν κάνεις εγγραφή, πάτα και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησε με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα
Το Tarot είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.